γεια σας. Στην σημερινή μας εκπομπή έχουμε την εξαιρετική τιμή να φιλοξενούμε τον παγκοσμίου φήμης καθηγητή του Στάνφορντ Ιατρικής, τον κύριο Γιάννη Ιωαννίδη. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την μεγάλη τιμή που μας κάνετε όποτε σας προσκαλούμε και δέχεστε την πρότασή μας, την πρόσκλησή μας για να έρθετε στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Θα θέλαμε τώρα να μας πείτε, κύριε καθηγητά, πού εστιάζουν οι πολιτικές υγείας και τι πρέπει να γίνει πάνω σε αυτό. Πολιτικές υγείας είναι σύνθετες προσπάθειες να τεθεί κάποιος νόμος και κάποιος κανόνας στο χώρο που διαχειριζόμαστε τα θέματα νόσου, πρόληψης, αντιμετώπισης καταστάσεων υγείας. Συνήθως στηρίζονται σε μη ορθολογικές τοποθετήσεις, δηλαδή συνήθως στηρίζονται στο ποιος ίσως έχει την πιο έντονη φωνή να φωνάξει περισσότερο, ποιος έχει ίσως την καλύτερη πρόσβαση στον εκάστοτε υπουργό, ποιος είναι πιο καλά συνδεδεμένος. Στην πραγματικότητα αυτό που θα συνέβαινε, αν θέλαμε μια ορθολογική πολιτική υγείας, θα έπρεπε να στηρίζεται πάνω σε αναλύσεις αποφάσεων, σε δεδομένα, σε εκτιμήσεις του τι έχουμε να κερδίσουμε, τι έχουμε να χάσουμε, πόσο θα στοιχήσει, ποιες είναι οι εναλλακτικές λύσεις για την διαχείριση του συστήματος υγείας. Είναι λοιπόν κάτι που είναι μια ολόκληρη επιστήμη, που δυστυχώς όμως δεν χρησιμοποιείται και εκτρέπεται σε καταστάσεις μικροδιαχείρισης ή και συμφεροντολογικής διαχείρισης, ειδικά σε χώρες που δεν έχουν μια παράδοση να χρησιμοποιούν επιστημονικές μεθόδους για να στήσουν το σύστημα υγείας. Κύριε καθηγητά, θα θέλαμε να μας πείτε τώρα πώς λειτουργεί το σύστημα υγείας στην Ελλάδα και πώς λειτουργεί στην Αμερική. Είναι δύο συστήματα που είναι αρκετά διαφορετικά, αλλά και τα δύο έχουν προβλήματα. Έχουν κάποια θετικά σημεία, αλλά έχουν και πάρα πολλά προβλήματα. Το σύστημα της Ελλάδας, για παράδειγμα, είναι ένα σύστημα μεικτό, έχει τόσο ιδιωτική παροχή φροντίδας υγείας, όσο και δημόσια. Το ΕΣΥ νομίζω ήταν μια πολύ αξιόλογη προσπάθεια όταν πρωτοστήθηκε. Δυστυχώς έχει αφαιθεί στη μοίρα του. Κατά κάποιο τρόπο υπολειτουργεί με ηρωικές προσπάθειες από πάρα πολλούς που το στελεχώνουν, αλλά με πολύ χαμηλούς μισθούς, με έλλειψη υποδομών, με έλλειψη υλικών, με χίλιες δυο ελλείψεις. Υπάρχει ένας ανθυρός ιδιωτικός τομέας, ο οποίος σε κάποιες διαστάσεις ίσως έχει κάποιο επίπεδο ποιότητας υπηρεσιών, αλλά και σε ένα μεγάλο βαθμό είναι ευκαιριακός, δηλαδή προσπαθεί, να το πούμε απλά, να κάνει χρήματα, όσο γίνεται περισσότερα χρήματα. Και το επίπεδο υγείας για τον αριθμό των γιατρών που έχουμε και για την επένδυση που γίνεται, θα έλεγα ότι δεν είναι πολύ υψηλό στον ελληνικό πληθυσμό. Για πολλούς λόγους. Υπάρχει μάλλον μεγάλη στέρηση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, υπάρχει μεγάλη στέρηση στην πρόληψη, υπάρχει αναποτελεσματικότητα, υπηρεσίες που δεν επικοινωνούν ή δεν συγκοινωνούν. Μερικά μάλιστα κομμάτια του συστήματος είναι και αντιφατικά το ένα με το άλλο. Και η συνέπεια είναι ότι ο ελληνικός πληθυσμός, επειδή έχει χτυπηθεί και από χίλιες δυο κρίσεις, την οικονομική κρίση, την πανδημία, Το ένα χτύπημα μετά το άλλο. Δυστυχώς η υγεία μας πλέον δεν είναι καλή. Είναι μια υγεία η οποία χειροτερεύει σε δείκτες υγείας τόσο ψυχικής όσο και σωματικής, δείκτες απλών πραγμάτων, παχυσαρκία για παράδειγμα, κάπνισμα. Έχουμε κάποιους από τους υψηλότερους δείκτες σε ποσοστό ατόμων που είναι παχύσαρκοι, που καπνίζουν ή που δεν φροντίζουν στοιχειωδώς κάποια πράγματα στην υγεία. Να κάνουν πρόληψη. Πρόληψη είναι κάτι το οποίο είναι ζητούμενο. Η πρωτοβάθμια υγεία σχεδόν αγνοείται στην Ελλάδα, παρόλο που υπάρχουν άνθρωποι που προσπαθούν να την προωθήσουν. Είναι κάτι που νομίζω μέχρι τώρα καμία προσπάθεια δεν έχει γίνει σοβαρά από την πλευρά του κράτους για να στηθεί κάτι που να μπορεί να κρατήσει. Η Αμερική έχει πολύ διαφορετικό σύστημα υγείας. Θα έλεγα ότι έχει πολλά νοσοκομεία τα οποία είναι εξαιρετικά καλά στελεχωμένα, εξαιρετικά καλά εκπαιδευμένοι γιατροί με εξαιρετικές υποδομές, με υποστηρικτικό προσωπικό, με τη δυνατότητα να προχωρήσει την επιστήμη, ειδικά σε σημαντικά πανεπιστημιακά νοσοκομεία. Είναι στην αιχμή του δόρατος
για το πώς η ιατρική δημιουργεί την νέα ημέρα για το καλύτερο της ανθρωπότητας, όχι μόνο στην Αμερική. Ταυτόχρονα έχει ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού που είναι ανασφάλιστο, έχει ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού που είναι περιθωριοποιημένο, ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού που είναι πολύ φτωχό. Στην Ελλάδα βέβαια η φτωχοποίηση είναι επίσης πολύ συχνή πλέον. Έχει ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού το οποίο πλήττεται από προβλήματα χρόνια, τα οποία γίνονται όλο και χειρότερα. Έχουμε επιδημίες, για παράδειγμα, χρήσης ναρκωτικών στην Αμερική. Σε μεγάλο βαθμό έχουν χρησιμοποιήσει, μάλιστα έχουν ξεκινήσει από τη χρήση ναρκωτικών που δόθηκαν για ιατρικούς σκοπούς, αλλά με υπερβάλλοντα ζήλο, με τρόπο που τελικά οδηγήθηκε ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού σε χρήση αυτών των ουσιών. Έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους αδικημένους και οι άνθρωποι αυτοί είναι πάρα πολύ ευάλωτοι. Ταυτόχρονα, ενώ υπάρχουν προληπτικές δομές, ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού μένει έξω από την προστασία αυτών των δομών, με αποτέλεσμα να έχει η Αμερική ένα πολύ μεγάλο ποσοστό χρονίων νοσημάτων, παχυσαρκίας, άλλων προβλημάτων που θα έπρεπε να είχαν λυθεί. Το καταληκτικό συμπέρασμα είναι ότι και η Αμερική και η Ελλάδα δυσλειτουργούν σαν συστήματα υγείας. Η Αμερική μάλιστα ξοδεύει ακόμα περισσότερα από την Ελλάδα, η Ελλάδα είναι πλέον και φτωχή μετά από τις κρίσεις που έχει περάσει. Έχει σπαταλήσει πάρα πολλά χρήματα, ειδικά για φαρμακευτική δαπάνη, με όλα τα σκάνδαλα Novartis που έχετε ακούσει. Έχουν χαθεί πάρα πολλά ποσά τα οποία πήγαν σε τσέπες διαφόρων χωρίς να προσφερθεί κάτι στην υγεία του πληθυσμού. Στην Αμερική το κόστος της παροχής υγείας είναι πάρα πολύ ψηλό, με αποτέλεσμα να φτάσει περίπου στο 20% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος των ΗΠΑ να είναι αφιερωμένο στην υγεία. Παρόλα αυτά, η επιβίωση των Αμερικανών κατά μέσον όρο δεν είναι τόσο υψηλή. Είναι πάρα πολύ υψηλή για κάποιους προνομιούχους πληθυσμούς και είναι χαμηλή για πάρα πολλούς άλλους. Επίσης, η Αμερική δεν έχει κατορθώσει να βελτιώσει αυτή την επιβίωση τα τελευταία 10 χρόνια. Έχει μείνει λίγο πολύ στάσιμη και τα τελευταία 2 χρόνια με την πανδημία χειροτέρεψε κιόλας. Η Ελλάδα κατόρθωσε να πετύχει κάποιες μικροβελτιώσεις. Στα χρόνια βέβαια της πανδημίας τα πήγαμε τελείως χάλια. Αλλά συνδυαστικά είναι με την πλάτη στον τοίχο, γιατί έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα τους πρώτους 8 μήνες του 2022 τους θανάτους να είναι 2 φορές οι γεννήσεις. Είναι λοιπόν ένας πληθυσμός με κακό μέλλον ως προς την υγεία. Αυτό είναι που με προβληματίζει περισσότερο. Δεν είναι μόνο το παρόν. Είμαστε ένας πληθυσμός που συρρυκνώνεται, ένας πληθυσμός ο οποίος φτωχοποιείται, ένας πληθυσμός που δεν λαμβάνει την υγεία, τις υπηρεσίες υγείας που θα έπρεπε να έχει, χωρίς να χρειαζόντουσαν περισσότερα χρήματα αναγκαστικά. Νομίζω ότι θα μπορούσαν να μειωθούν οι σπατάλες που γίνονται και να είχαμε πολύ καλύτερη υγεία. Όσον αφορά και τον ιδιωτικό τομέα, σίγουρα είναι στην Ελλάδα πάντα βέβαια, που εδώ ξέρω, πολύ καλές υπηρεσίες, μόνο που είναι για λίγους ή για εκείνους που είχαν κάποιο μισθό, κάποιες καλές εποχές ή κάποια καλή σύνταξη λεγόμενη με τα σημερινά δεδομένα και είχαν και την προνόηση και έκαναν ιδιωτική ασφάλιση. Ναι. Αλλά και για τους φτωχούς δεν υπάρχει τίποτα. Είναι και μαζί λοιπόν, και μόνος ίδιος είναι ο πόνος που λέει το... Είναι λοιπόν ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού αφημένο στην τύχη του. Αφημένο στην τύχη του σε πολλά επίπεδα και φυσικά η υγεία είναι το τελικό χτύπημα, γιατί όταν αρρωστήσεις και δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις αυτό το πρόβλημα είναι το τελικό χτύπημα. Αλλά πριν από αυτό το τελικό χτύπημα είναι τα ύπουλα χτυπήματα στην υγεία που δημιουργεί μια κοινωνία που δεν δίνει έμφαση στην πρόληψη, ένα κράτος το οποίο δεν έχει πρωτοβάθμια φροντίδα, κάτι που δεν σε βοηθάει να ζήσεις τη ζωή σου με τον πιο αξιοπρεπή τρόπο και με τον πιο υγιεινό τρόπο, ώστε να μπορέσεις να ζήσεις καλύτερα και εσύ και οι άνθρωποι που βρίσκονται γύρω σου. Υπάρχει, πιστεύετε, αυξημένο κόστος στην υγεία? Αν ναι, τι φταίει και τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει πάνω σε αυτό? Η υγεία είναι ένα βαρέλι χωρίς πάτο από πλευράς κόστους. Από κάποια άποψη μπορεί κάποιος να πει ότι το δικαιολογώ, γιατί τι μεγαλύτερο αγαθό από το να είσαι υγιής. Σωστό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει ο κάθε επιτίδιος, μικροεπιτίδιος ή μεγάλος επιτίδιος, να έρχεται και να
λιμένεται ουσιαστικά το χώρο της υγείας προς δικών του όφελος. Στην Ελλάδα θα έλεγα ότι οι περισσότεροι επιτίδιοι είναι μικρού και μεσαίου μεγέθους. Είναι ένα σύστημα το οποίο ευνοεί, για παράδειγμα, τα γνωστά φακελάκια, ευνοεί τις ασυδοσίες, ευνοεί τους ανθρώπους που προσπαθούν να πάρουν ό,τι μπορούν. Η Αμερική, αν πάμε στην άλλη όχθη του Ατλαντικού, οι γιατροί μπορεί να πληρώνονται 10, 20, 50 φορές παραπάνω, άρα δεν υπάρχει κάποιος λόγος να πάρουν φακελάκι. Αντιθέτως, αν κάνουν κάτι τέτοιο, η τιμωρία θα ήταν φοβερή. Αλλά ταυτόχρονα το κόστος είναι τεράστιο, γιατί παίρνουν πάρα πολλές άλλες δομές οι οποίες έχουν σκοπό να εκμεταλλευτούν χρηματικά την υγεία. Έχουμε λοιπόν μεγάλους παίκτες, παγκόσμιους παίκτες. Οι παίκτες αυτοί είναι φυσικά οι μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες, ασφαλιστικές εταιρείες, άλλοι μέτοχοι σε νοσοκομεία, σε δομές, σε υποδομές, σε μηχανήματα, σε τεχνολογία, σε διαγνωστικές εξετάσεις, σε νέες κατευθύνσεις μοριακές, γονιδιωματικές. Όλοι προσπαθούν να πάρουν ένα κομμάτι από την πίτα και όλοι προσπαθούν να μεγαλώσουν την πίτα. Και το μεγάλωμα της πίτας δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι προσφέρω περισσότερη υγεία στους συνανθρώπους μου. Ένας τρόπος να μεγαλώσει η πίτα είναι να κάνω περισσότερους ανθρώπους να νιώσουν ότι είναι άρρωστοι. Άρα πρέπει να κάνουν πράγματα για να θεραπευτούν, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι άρρωστοι. Τους κάνω να νιώθουν ότι είναι άρρωστοι, ότι έχουν πρόβλημα, μεταθέτω τον πήχη για το τι σημαίνει να έχεις αυτό το νόσημα, κάνω ξαφνικά με μια υπογραφή, αλλάζω τις κατευθυντήριες γραμμές, μπορώ να δημιουργήσω εκατομμύρια αρρώστους μέσα σε ένα απόγευμα, χωρίς να έχουν αλλάξει τίποτα ουσιαστικά στην υγεία αυτών των ανθρώπων. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλοί οι οποίοι περιμένουν να βγάλουν πολλά χρήματα από την ιατρική. Η ιατρική πλέον έχει γίνει επικίνδυνη για την υγεία σε μεγάλο βαθμό. Δεν θα έπρεπε. Η ιατρική έχει στόχο να θεραπεύσει, να προλάβει, να βοηθήσει την υγεία. Δυστυχώς έχουμε γίνει επικίνδυνοι. Και υπάρχει μία μάχη μέσα στην ίδια την ιατρική και μέσα στην ίδια τη δημόσια υγεία, πώς θα μπορέσουμε να αυτοκαταστρέψουμε αυτά τα αρπακτικά κομμάτια της ιατρικής, τα οποία αντί να προσφέρουν στην κοινωνία, δημιουργούν προβλήματα, δημιουργούν ένα βάρος, δημιουργούν υπερβάλλουσα ιατρική, υπερβάλλουσα παρεμβατικότητα, υπερβάλλοντα ζήλο κατά κάποιο τρόπο, και ο ζήλος πληρώνεται κιόλας. Μου θυμίζει αυτό που είχε πει παλιά ένας φιλόσοφος, ότι λέει δεν είναι ότι δεν έχουμε λεφτά, λέει, να ταΐσουμε τους φτωχούς, δεν υπάρχουν λεφτά να χορτάσουμε τους πλούσιους. Ναι, οι πλούσιοι είναι ακόρεστοι και οι πλούσιοι πλέον γίνονται πιο πλούσιοι στις συνθήκες που διαμορφώνονται και στην Ελλάδα και στην Αμερική και σε παγκόσμιο επίπεδο. Έχουμε δει ότι το ποσοστό του πλούτου που κατέχει το κορυφαίο 1% έχει αυξηθεί. Αν πάμε στους πολύ πολύ πλούσιους, έχει αυξηθεί ακόμα παραπάνω και οι φτωχοί γίνονται φτωχότεροι πλέον. Είναι ένα πρόβλημα παγκόσμιο και στην Ελλάδα νομίζω έχει φτάσει σε ένα κρίσιμο σημείο, γιατί έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους που είναι στο χείλος του γκρεμού ή έχουν πέσει στον γκρεμό και κρατιόνται από κάποιο σκηνί, μήπως κρατηθούν να μην πέσουν τελείως στο βάραθρο. Έχουμε πάρα πολλούς τέτοιους ανθρώπους που δυστυχώς δεν βλέπω κάποιον να ενδιαφέρεται για αυτούς. Δεν βλέπω την ιατρική να ενδιαφέρεται για αυτούς, δεν βλέπω το κράτος να ενδιαφέρεται για αυτούς. Είναι αφημένοι στην τύχη τους, δυστυχώς. Και πιστεύω ότι και εμείς οι ίδιοι άνθρωποι δεν κοιτάμε το σύνολο, προσπαθούμε μόνο πώς θα λύσουμε το δικό μας με οτιδήποτε τρόπο, και νομίζω ότι και αυτό χειροτερεύει ακόμα τα πράγματα. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν φταίνε μόνο οι από πάνω. Ναι. Φταίμε και εμείς οι από κάτω, κατά την άποψή μου, και φυσικά, για αυτό ο κάθε άνθρωπος υπερασπίζεται τα συμφέροντά του. Σε ένα μέτρο δεν είναι λάθος αυτό. Δεν λέω σε κάποιον να παραχωρήσει τα συμφέροντά του και να τα απεμπολίσει. Και φυσικά αυτό σημαίνει ότι σε μια κοινωνία ή σε συνθήκες που δεν υπάρχουν κανόνες ή οι κανόνες είναι έφραστοι, οι κανόνες αλλάζουν ανάλογα με το δίκαιο του δυνατού ή του πιο δικτυωμένου, του πιο διεφθαρμένου πολλές φορές,
αυτό δημιουργεί προβλήματα, γιατί δεν είναι μόνο ότι κάποιος υπερασπίζεται τα συμφέροντά του καταπατούν. Όχι, ναι, σίγουρα. Τα συμφέροντα και την υγεία των άλλων. Και το βλέπουμε αυτό πάρα πολύ συχνά. Βλέπουμε δηλαδή να λείπει η κοινωνική αλληλεγγύη και η κοινωνική συνοχή. Η υγεία είναι ένα αγαθό το οποίο αφορά όλους. Θα έπρεπε να αφορά όλους. Ακόμα και τον πολύ πλούσιο, όσο ανάλγητος και να είναι, θα έπρεπε να τον ενδιαφέρει ο μέσος πολίτης να έχει καλό επίπεδο υγείας. Δεν ξέρω αν θα ήταν πιο ευτυχισμένος ή αν θα μπορούσε να ζήσει με κάποια ηρεμία ένας πλούσιος, αν έβγαινε στο δρόμο να περπατήσει και έβλεπε δυστυχία τριγύρω του. Πώς μπορεί ο ίδιος να ευτυχήσει? Θα κλειστεί στη βίλα του, θα κλειστεί μέσα στην έπαυλή του, θα κλειστεί μέσα στο γιο του. Δεν θα πρέπει να νιώσει ότι ανήκει σε κάποια κοινωνία? Πώς μπορεί λοιπόν ο ίδιος να ευημερεί αν βλέπει γύρω του ανθρώπους να καταπονούνται, να μην έχουν τα στοιχειώδη, να είναι δυστυχείς, να είναι άρρωστοι? Δεν μπορώ να φανταστώ ότι ένας άνθρωπος νιώθει καλά, όσο πλούσιος και όσα αγαθά και να έχει, να ζει σε μια τέτοια κοινωνία. Ναι, γιατί όλο το περιβάλλον μας επηρεάζει. Φυσικά. Όλους μας. Δηλαδή, εντάξει, όταν ας πούμε ζούμε σε μια κοινωνία, σε αυτό, σε μια γειτονιά και οι 10 δεν μπορούν να φάνε, αυτό είναι τα παιδιά τους, και οι 2 περνάνε καλά, πώς όμως οι 2 αυτοί μπορούν να βλέπουν? Σίγουρα θα πρέπει να ενοχλούνται, εκτός πλέον και δεν υπάρχει, ναι, ουδόλο συνέστημα σε τίποτα. Εντάξει, τότε. Και αυτό και το γεγονός ότι πολλά πράγματα στην υγεία αφορούν κοινωνικούς παράγοντες. Η υγεία δεν καθορίζεται μόνο από μόρια τα οποία αλληλεπιδρούν, καθορίζεται σε μεγάλο βαθμό από κοινωνικούς παράγοντες που αφορούν όλη την κοινωνία. Δηλαδή, η φτώχεια στοιχίζει σε ζωές ακόμα και αν δεν αρρωστήσεις. Η έλλειψη εκπαίδευσης σου μειώνει το προσδόκιμο επιβίωσης. Όταν κλείνεις τα σχολεία, έστω ότι έχεις αγαθό σκοπό, λες να σταματήσω μια πανδημία, λάθος, τεράστιο λάθος. Στερείς χρόνια ζωής από αυτούς τους ανθρώπους. Τους οπισθοδρομείς. Όταν κάποιος δεν είναι εκπαιδευμένος, δεν θα βρει δουλειά, δεν θα έχει ψυχική υγεία, δεν θα έχει ικανότητα να αλληλεπιδράσει με το κοινωνικό του περιβάλλον, δεν θα μπορέσει να σταθεί σαν άνθρωπος, θα πεθάνει γρηγορότερα, θα πεθάνει έχοντας ζήσει μια πιο φτωχή ζωή από όλες τις απόψεις. Είναι λοιπόν 1000 πράγματα. Είναι η μόλυνση της ατμόσφαιρας, η μόλυνση του περιβάλλοντος, η υποβάθμιση του περιβάλλοντος. Κανένας πλούσιος δεν μπορεί να ζήσει τον πλούτο του αν οι θάλασσες είναι μολυσμένες και δεν μπορεί να πάει καν να κολυμπήσει στη βίλα του. Κανένας πλούσιος δεν θα μπορέσει να ζήσει ευτυχισμένος αν η κλιματική αλλαγή μας οδηγήσει σε ακραία φαινόμενα, που ήδη αρχίζουμε και βλέπουμε ακραία φαινόμενα. Κανένας πλούσιος δεν πρόκειται να πει ότι εγώ τα σβήνω από την ματιά μου και μπορώ να τα ξεχάσω. Δεν μπορεί να ξεχάσει ότι είναι στον ίδιο πλανήτη. Και ακόμα δεν έχουμε βρει έναν τρόπο να πάμε σε κάποιον άλλον. Το σκεφτόμαστε, κάποιοι μάλλον θα πάνε στον Άρη, δεν θα είναι πάρα πολύ όμως και δεν θα είναι και τόσο ωραία πιστεύω εκεί πέρα, όσο και αν πληρώνουν δεν ξέρω τι τιμές για ένα εισιτήριο. Υπάρχει και καθηγητά έλλειψη παροχής υπηρεσιών υγείας και αδυναμίας χρήσης αποτελεσματικών φαρμακευτικών παρεμβάσεων. Υπάρχει λοιπόν και αυτό το αντίστροφο, ότι ενώ μέχρι τώρα μιλάμε για πράγματα τα οποία η ιατρική τα προσφέρει υπέρ του δέοντος, που δεν χρειάζονται, υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι απλά, τα οποία δεν στοιχίζουν τίποτα ή μπορεί ακόμα και να κερδίζουμε και χρήματα με το να τα κάνουμε και να σώζουμε και ζωές και χρήματα που δεν τα κάνουμε. Σκεφτείτε ότι κάτι το οποίο δεν έχει κέρδος, ποιος θα το υπερασπιστεί? Δεν έχει κάποιος να κερδίσει. Ο μόνος που κερδίζει είναι όλη η κοινωνία. Γιατί σώζει χρήματα τα οποία μπορεί να τα αφιερώσει σε εκπαίδευση, σε πολιτισμό, σε οτιδήποτε άλλο, σε περίθαλψη άλλου τύπου. Αν λοιπόν έχουμε τέτοια πράγματα, και έχουμε πολλά τέτοια πράγματα στην ιατρική, παράδειγμα φάρμακα τα οποία μπορεί να είναι αποτελεσματικά, αλλά πλέον έχει περάσει η περίοδος της κάλυψης της πατέντας. Μπορεί κάποιος να κάνει γενώσιμα, τα γενώσιμα μπορούν να είναι πάρα πολύ φτηνά, θα έπρεπε, δεν είναι πάντα, αλλά θα έπρεπε. Αλλά παρόλα αυτά δεν υπάρχει ο υπερασπιστής, ο υπότης, ο Ιβανόης που θα προωθήσει αυτά τα απλά, αποδεδειγμένα, κατοχυρωμένα που δουλεύουν
χωρίς να χρειαστεί να ξοδέψεις εκατομμύρια εκατομμυρίων. Έχουμε λοιπόν αυτό το πρόβλημα, ότι η ιατρική με το να έχει εμπορευματοποιηθεί πράγματα τα οποία είναι απλά και θα βοηθούσαν, παραγωνίζονται, και πράγματα τα οποία είναι πολύ ακριβά και μια εταιρεία ή οποιοδήποτε άλλος παίκτης μέσα στο υγειονομικό σύστημα έχει να κερδίσει πολύ, προωθούνται με άμεσες και έμεσες και υπόγειες οδούς. Πάντως, όταν εδώ είπαν για τα γενώσιμα, ξεσηκώθηκε ο κόσμος ότι δεν είναι καλά, ότι εκείνο, ότι τ' άλλο. Ναι. Σε ένα σύστημα που λειτουργεί, τα γενώσιμα μπορούν να ελεγχθούν και να υπάρχει επιβεβαίωση ότι έχουν την ίδια αποτελεσματικότητα και την ίδια ασφάλεια όσο το αρχικό σκεύασμα. Δεν χρειάζεται πολύ περίεργη επιστήμη, δεν χρειάζεται rocket science που θα λέγανε οι Αμερικάνοι. Είναι απλά πράγματα, μπορεί να τεκμηριωθεί αυτό ότι ένα γενώσιμο μπορώ να το εμπιστευτώ. Δυστυχώς, σε πολλές περιστάσεις δεν υπάρχει αυτή η απλή επιβεβαίωση και εκεί πέρα ίσως είναι η αμφιβολία και η αμφισβήτηση. Αλλά αυτό είναι κάτι που είναι πολύ εύκολο να φτιαχτεί. Αν φτιαχτεί αυτό, από εκεί και πέρα, θα έλεγα ότι η αντίδραση αυτή μπορεί να είναι ακόμα και υποκινούμενη από φαρμακευτικές εταιρείες που θέλουν ουσιαστικά να διατηρήσουν, να πληρώνουν οι ασθενείς και όποιος άλλος περισσότερο για να πάρουν ένα φάρμακο το οποίο είναι πάρα πολύ ακριβό. Οι φαρμακευτικές εταιρείες έχουν μια ευρύτατη ατζέντα. Είναι μια ατζέντα που υποστηρίζεται από πάρα πολύ έξυπνους ανθρώπους, πολλοί που δουλεύουν στα τμήματα marketing, προώθησης προϊόντων, στρατηγικής. Αφήνω στην άκρη στην έρευνα. Οι φαρμακευτικές εταιρείες δεν κάνουν πολύ έρευνα. Είναι μύθος. Την έρευνα την κάνουν περισσότερο startup, φτιάχνουν κάτι και μετά η εταιρεία το παίρνει και απλώς το εμπορευματοποιεί. Έχουν λοιπόν πάρα πολλούς έξυπνους ανθρώπους που ξέρουν πάρα πολύ εύκολα να παίρνουν λεφτά. Μα μία έξυπνη δεν θα μπορούσαν να κάνουν σίγουρα. Και βέβαια πολλά από τα προϊόντα που παράγουν είναι χρήσιμα και σώζουν ζωές ή βελτιώνουν την ποιότητα ζωής. Πολλά άλλα είναι άχρηστα και πολλά άλλα είναι αμφίσιμα ή έχουν ένα λόγο κόστος αποτελεσματικότητας που θα έπρεπε να συζητηθεί πολύ σοβαρά σε ένα όριμο σύστημα πολιτικής υγείας, όπως είπαμε από την αρχή. Αλλά υπάρχουν πολλοί τρόποι για τις φαρμακευτικές εταιρείες να καταστρατηγούν την λογική προσέγγιση στο στήσιμο των αποφάσεων υγείας και να προωθούν τα δικά τους συμφέροντα. Συνήθως με νόμιμο τρόπο, κάποιες φορές ακόμα και με παράνομο τρόπο. Θα θέλαμε, κύριε καθηγητά, να μας μιλήσετε για την αξία των διατριβών και των επιστημονικών δημοσιεύσεων. Ιατρικές δημοσιεύσεις και διατριβές. Αυτή τη στιγμή στην επιστήμη έχουμε περίπου 200 εκατομμύρια επιστημονικές δημοσιεύσεις που έχουν γίνει από τότε που ξεκίνησε η επιστήμη. Υπάρχουν 30 εκατομμύρια επιστήμονες που έχουν γράψει κάτι επιστημονικό, κάποιοι μόνο μία εργασία, κάποιοι πάνω από χίλιες. Και είναι μία βιομηχανία. Κάθε χρόνο προστίθεται πάνω από 5 εκατομμύρια. Η ιατρική είναι πάνω από το 50% αυτής της παραγωγής. Πόσο μέρος αυτής της παραγωγής είναι χρήσιμο, ωφέλιμο, πάρα πολύ μικρό. Πόσο μέρος αυτής της παραγωγής έστω είναι σωστό. Υπάρχει κάποια διχογνωμία, μάλλον η μειοψηφία. Άρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη σαβούρα για διάφορους λόγους. Σε κάθε περιβάλλον είναι διαφορετική. Στο ελληνικό περιβάλλον οι κύριοι λόγοι είναι ότι το να γράφεις εργασίες είναι σαν ένα πιστοποιητικό για να πας μπροστά. Για να πας μπροστά σε μια πανεπιστημιακή καριέρα, ακόμα και για να πας μπροστά σε μια καθαρά κλινική καριέρα, στο ΕΣΥ. Το οποίο δεν έχει και πολύ νόημα, δηλαδή γιατί πρέπει ένας καλός κλινικός να γράψει 100 εργασίες και να παρουσιάσει 300 εργασίες για να πάρει μια κλινική θέση. Το χρόνο αυτό θα έπρεπε να τον αφιερώσει στην καλύτερη κλινική του εκπαίδευση, στην βελτίωση των ικανοτήτων του να επικοινωνεί με ασθενείς, να τους βοηθάει, να ξέρει καλά τι πρέπει να κάνει. Δεν είναι ανάγκη να γράψει τη μία εργασία μετά την άλλη. Οι εργασίες όμως αποτελούν έναν μοχλό δύναμης για αυτούς που τις δίνουν ή για αυτούς που τις παίρνουν. Οι διατριβές ακόμα περισσότερο. Οι διατριβές είναι ένας μοχλός εξυπηρέτησης πολλές φορές. Υπάρχουν κάποιοι καθηγητές οι οποίοι δίνουν εκατοντάδες διατριβές
οι οποίες καταλαβαίνετε δεν έχουν κανένα αντίκρισμα. Όμως είναι ένας τρόπος δημοσίων σχέσεων. Έρχεται ο τάδε, ο οποίος έχει ίσως και μία πολιτική βλέψη, πηγαίνει σε κάποιον καθηγητή, ο καθηγητής θέλει να τα έχει καλά και με κάποιον που φαίνεται ότι είναι πολιτικός και δεν ξέρω τι, πάρε και εσύ μια διατριβή. Πώς την απέκτησες? Θα μου κάνει κάποιο ρουσφέτη, θα του κάνω κάποιο, όλοι θα ευτυχήσουμε. Βέβαια η επιστήμη έχει εκπαραθυρωθεί, έχει πάει περίπατο, η διατριβή είναι για πέταμα, σε κάποιες περιπτώσεις είναι ακόμα και πλαστή ή είναι καθαρά λογοκλοπή. Έχουμε τέτοια φαινόμενα τα οποία έχουν απασχολήσει το δημόσιο χώρο, δυστυχώς πολλές φορές ατιμόρυτα, το οποίο σημαίνει ότι διαιωνίζει αυτό το πρόβλημα. Σημαίνει ότι δεν θα κάνουμε διατριβές? Όχι βέβαια. Η επιστήμη χρειάζεται να εκπαιδεύσει νέους επιστήμονες, να τους κάνει όσο γίνεται καλύτερους, συνετότερους, εντιμότερους ερευνητές. Αυτό θέλει πάρα πολύ προσπάθεια, δεν είναι βιομηχανική παραγωγή, είναι μια προσπάθεια διαμόρφωσης ενός ανθρώπου ετοιμοπόλεμου στο ερευνητικό προστάσιο. Αυτό λοιπόν συμβαίνει σε πολλά κέντρα στην Ελλάδα και σε πολλούς καθηγητές και σε πολλούς διδάκτορες. Βγαίνουν κάποιοι εξαιρετικοί νέοι επιστήμονες, δυστυχώς οι περισσότεροι από αυτούς δεν μπορούν να απορροφηθούν από το σύστημα, φεύγουν στο εξωτερικό, αλλά συμβαίνει ταυτόχρονα και μαζική παραγωγή από σκουπίδια. Μαζική παραγωγή. Κύριε καθηγητά, θα θέλαμε τώρα να μας πείτε ποια είναι η άποψή σας για την άλλη συνταγογράφηση. Η άλλη συνταγογράφηση είναι μία προσπάθεια μέσα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο να μειωθεί η γραφειοκρατία που πολλές φορές κάνει την επαφή με το σύστημα υγείας να είναι τιμωρητική, να είναι μία ταλαιπωρία. Η οποιαδήποτε επαφή με δημόσιους τομείς, γνωρίζετε πολύ καλά, μπορεί να είναι μία τραυματική εμπειρία. Και θεωρώ ότι είναι θετικό ότι έχουμε πλέον την τεχνολογία να μετατρέψουμε ένα μεγάλο μέρος της γραφειοκρατίας, που η ιατρική και η ιατρική πρακτική έχει γραφειοκρατία, σε κάτι το οποίο είναι πιο εύκολο να γίνει. Είναι λοιπόν μέσα σε αυτό το πλαίσιο της μεταμόρφωσης κάποιας γραφειοκρατίας και κάποιας βασανιστικής γραφειοκρατίας σε κάτι το οποίο είναι πιο απλό, πιο ευθύ, και ελπίζουμε κάποιες από αυτές τις μεταμορφώσεις να μειώνουν και το περιθώριο σφαλμάτων. Γιατί σε οποιαδήποτε ιατρική πρακτική, σε οποιαδήποτε ιατρική πράξη, σε μια συνταγογράφηση, σε μια οδηγία προς το νοσηλευτικό προσωπικό ή οτιδήποτε άλλο, να γίνει κάτι, να μην γίνει κάτι άλλο, υπάρχει ένα περιθώριο λάθος. Υπάρχει λοιπόν μια τεχνολογική αναβάθμιση που μας επιτρέπει να μειώνουμε τα λάθη, να αυξάνουμε την εγκυρότητα των παρεμβάσεων και να βελτιώνουμε επίσης και την ικανότητα του να καταγράφουμε τι έχει συμβεί. Θυμάμαι σαν φοιτητής που είχαμε τους φακέλους των ασθενών, που έπρεπε να πας σε ένα υπόγειο, στο τρίτο υπόγειο του νοσοκομείου, να ψάξεις μέσα σε αράχνες, ποντίκια, δεν ξέρω τι, νερά, λιμνάζοντα, να τραβήξεις το φάκελο, να δεις τι μπορεί να υπήρχε μέσα, καμιά ακτινογραφία, κανένα σκαρύφημα μια σημείωσης, καμιά συνταγή πεταμένη, και μετά να προσπαθείς να καταλάβεις τι έχει συμβεί με αυτόν τον ασθενή. Αυτό ελπίζω να μπορέσει, θα πρέπει να περάσει στο παρελθόν. Να υπάρχει η δυνατότητα να είναι όλα τα πράγματα σε μια μορφή πιο οργανωμένη, με μικρότερο περιθώριο σφάλματος, με μεγαλύτερη εγκυρότητα, με μεγαλύτερη πληρότητα. Είναι λύση που λύνει όλα τα προβλήματα? Όχι, δεν είναι. Δημιουργεί μάλιστα και άλλα προβλήματα αυτή η μεταμόρφωση, γιατί καταλαβαίνετε ότι η επαφή των γιατρών με όλη αυτή την τεχνολογία, έχουμε αποδείξεις ότι τους στερεί δυστυχώς την επαφή με τον άρρωστο. Είναι πλέον αρκετά συχνό ο γιατρός να είναι μπροστά σε μία οθόνη υπολογιστή παρά να κοιτάει τον ασθενή. Πολλές φορές δεν τον αγγίζει καν και πρέπει να σημειώνει με το πληκτρολόγιο ότι έκανα μία αντικειμενική εξέταση, τον εξέτασα, τα είδα όλα, είναι καλά. Πρέπει να χειριστούμε την τεχνολογία και τις προοπτικές που μας δίνει με τρόπο που να βοηθήσουμε τη σχέση γιατρού και ασθενούς, να βγάλουμε από τη μέση πράγματα τα οποία μας δυσκολεύαν στο παρελθόν, αλλά να μην αντικαταστήσουμε τη σχέση αυτή με μία ρομποτική.
Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Να καταντήσουμε απλώς να συμπληρώνουμε ηλεκτρονικά συνταγές. Γιατί αν δεν ξέρεις τον ασθενή, αν δεν έχεις σχέση με τον ασθενή, αν δεν έχεις κατασταλάξεις αυτή τη σχέση με τον ασθενή, να συζητήσεις το πρόβλημά του, να συζητήσεις πού βρίσκεται, γιατί κάνουμε ό,τι κάνουμε, γιατί σκεφτόμαστε να κάνουμε, γιατί σκεφτόμαστε να σου δώσουμε αυτή τη συνταγή. Μήπως υπάρχει εναλλακτική λύση, μήπως υπάρχει κάτι καλύτερο για σένα, για τις δικές σου περιστάσεις, για τις στιγμές που βρίσκεσαι. Αν δεν το κάνουμε αυτό, οποιαδήποτε συνταγογράφηση, άλλη, αριανή, του άλλου γαλαξία, δεν πρόκειται να βοηθήσει. Θα καταντήσει απλώς μια νέα μορφή ηλεκτρονικής γραφειοκρατίας, που μπορεί να είναι και χειρότερη, γιατί χάνεται και τελείως η ανθρώπινη σχέση. Πώς πρέπει, κύριε καθηγητά, να είναι η επικοινωνία ασθενή και γιατρού? Η επικοινωνία ασθενούς και γιατρού είναι κάτι ιδιωτικό, κάτι ατομικό, κάποιο θαύμα που συντελείται. Η κάθε επικοινωνία είναι μοναδική. Κάθε επικοινωνία είναι ανάμεσα σε δύο προσωπικότητες που μοιράζονται κάτι. Δεν ισχύει αυτό που λέγαμε παλιά πατερναλιστική προσέγγιση, ότι ο γιατρός τα ξέρει όλα και ο ασθενής είναι το υποχείριό του που θα του πει θα σου κάνω αυτό και ή θα αγγίξω τώρα με το χέρι μου και θα σε θεραπεύσω και εσύ περίμενε. Πρέπει να υπάρχει μια διαλογική σχέση, πρέπει να υπάρχει μια σχέση ενημέρωσης, ο γιατρός να μπορέσει να μεταφράσει την επιστήμη του σε απλή γλώσσα, να μεταφέρει στον ασθενή τις πιθανότητες που πολλές φορές είναι συγκεχημένες, αβέβαιες. Πολλές φορές ούτε ο ίδιος ο γιατρός δεν ξέρει. Να μπορεί να του πει, ξέρεις, δεν ξέρω. Ή ξέρω αυτό, αλλά δεν ξέρω το άλλο. Ξέρω αυτό με μεγάλη βεβαιότητα. Το άλλο παίζεται. Έχουμε αυτές τις επιλογές. Αυτό έχει τα υπέρ, αυτό έχει τα κατά, το άλλο έχει τα δικά του υπέρ και τα δικά του κατά. Εσύ τι αξίζει για σένα? Τι έχει νόημα για σένα? Τι περιμένεις από αυτή την προσπάθεια που θα κάνουμε μαζί να αντιμετωπίσουμε αυτό το νόσημα ή να βελτιώσουμε την υγεία σου? Τι σημαίνει για σένα το να είσαι υγιής? Ποια συμπτώματα σε βασανίζουν περισσότερα? Το ίδιο νόσημα, καρκίνος τάδε ή ξέρω εγώ χρόνια πνευμονοπάθεια ή λίμωξη με δεν ξέρω τι, για δύο διαφορετικούς ασθενείς μπορεί να είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Για τον ένα να έχει σημασία ότι δεν μπορεί να κοιμηθεί, για τον άλλον έχει σημασία ότι πονάει. Για τον τρίτον έχει σημασία ότι δεν μπορεί να βγει έξω να περπατήσει ή να κολυμπήσει. Θα πρέπει να μάθει λοιπόν ο γιατρός ποιος είναι ο άνθρωπος που έχει απέναντί του. Τι μετράει για αυτόν, τι έχει αξία, πού ζει, πώς ζει, τι περιμένει. Και τότε να συνδιαμορφώσει με αυτό που λέμε shared decision making, με μοιρασμένη απόφαση, το ποια θα είναι η λύση που θα προταθεί και που θα είναι σαν ένα συμβόλαιο που το υπογράφουν και οι δύο. Όχι γιατί το επιβάλλει κάποιος, αλλά γιατί γίνεται κατανοητό ότι αυτό είναι η καλύτερη λύση. Και θα το ξαναδούμε. Αν δεν δουλέψει ή αν δεν είναι αυτό που περιμέναμε, θα το ξανασυζητήσουμε και θα φτιάξουμε ένα νέο συμβόλαιο. Αυτό λοιπόν χρειάζεται και το γιατρό και τον ασθενή να μπορούν να επικοινωνήσουν. Και είναι κάτι που δυστυχώς το χάνουμε πάρα πολλές φορές μέσα στην πίεση του χρόνου, μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν είναι υποστηρικτικό, μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο, όπως είπαμε πριν, προσπαθεί να βγάλει χρήματα, βλέπει τον ασθενή σαν ένα δολάριο κατά κάποιο τρόπο που πρέπει να τον απομυζήσουμε, μέσα σε ένα σύστημα το οποίο επίσης οι γιατροί καταπονούνται. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των γιατρών στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ ψηλό, στην Αμερική επίσης πάρα πολύ ψηλό, φτάνουν σε αυτό που λέμε burnout, δηλαδή καίγονται από την καταπώνηση, από την υπερβολική προσπάθεια σε δύσκολες συνθήκες. Φαντάζεστε, αυτό το έλεγε ήδη ο Ιπποκράτης, ότι ο γιατρός ζει μέσα στη δυστυχία, ζει μέσα στον πόνο, ζει μέσα στην αρρώστια. Δεν είναι κάτι εύκολο από μόνο του, ακόμα και αν είναι ο ευτυχέστερος άνθρωπος του κόσμου, από το πρωί μέχρι το βράδυ να ζει μέσα στην αρρώστια, στον πόνο και στη δυστυχία. Βάλτε τώρα σε αυτό έναν γιατρό ο οποίος δεν τον υποστηρίζει το σύστημα, ίσα ίσα μάλιστα το σύστημα μπορεί να τον συμπιέζει, να τον καταπιέζει, να νιώθει παραπεταμένος κι αυτός. Και δεν πιέζουμε και οι ασθενείς εμείς, γιατί δεν καταλαβαίνουμε. Φυσικά, είναι ανθρώπινο. Ο ασθενής προσπαθεί να
γραπωθεί πάνω στο γιατρό, πνίγεται και τον πνίγει και τον γιατρό μαζί του. Άρα λοιπόν έχουμε δύο ασθενείς που μπορεί να προκύψουν. Έχουμε τον ασθενή ασθενή και τον ασθενή γιατρό. Και το θέμα είναι πώς κάνουμε και τους δύο υγιείς, τον υγιή πολίτη και τον υγιή γιατρό. Και φοβάμαι ότι οι συνθήκες και στην Ελλάδα αλλά και σε πολλές άλλες χώρες και σε πολλές άλλες συνθήκες είναι δυσχερείς για την ιατρική. Χρειάζεται ένας ηρωισμός πλέον στην ιατρική. Και χρειάζεται ηρωισμός όχι το να πας στη ζούγκλα της Ζιμπάμπουε που σίγουρα χρειάζεται ηρωισμός και βγάζω το καπέλο σε όσους κάνουν ιατρική αυτού του τύπου, αλλά χρειάζεται ηρωισμός για να κάνεις ιατρική αστική, για να κάνεις ιατρική μέσα σε ένα νοσοκομείο στην Αθήνα ή στην Πάτρα ή σε μια πόλη της Αμερικής. Χρειάζεται μεγάλη ψυχική δύναμη για να αντέξεις τις συνθήκες και το σύστημα και όλους τους άλλους ετερόκλητους που ενδιαφέρονται για οτιδήποτε άλλο εκτός από την ιατρική και την υγεία. Οι γιατροί δηλαδή, περισσότεροι, μετά από κάποιο χρόνο δεν τα ξεπερνάνε. Εντάξει, στην αρχή πάντα, ας πούμε, μετά δεν το ξεπερνάνε όλο αυτό που βλέπουν. Εντάξει, θα το βλέπουν σαν έτσι μια δουλειά. Δεν είναι εύκολο. Πολλοί γιατροί μπορεί να περάσουν σε μια φάση ζαμανφουτισμού. Δηλαδή ότι κλείνω τα μάτια, δεν με ενδιαφέρει. Πώς πεθάνανε σήμερα, άλλοι τρεις, δεν βαριέσαι, φέρε να υπογράψω πιστοποιητικό θανάτου, πιστοποιητικό θανάτου, πιστοποιητικό θανάτου. Αυτού του τύπου η απάντηση δεν πάει μακριά. Ένας γιατρός ο οποίος έχει χάσει την ψυχική του ευαισθησία, ουσιαστικά έχει καεί. Δεν ξέρω αν θα μείνει σε αυτό το νιρβάνα κατά κάποιο τρόπο. Είναι ένας γιατρός ο οποίος έχει χάσει την όρεξη του να προσφέρει, έχει πλέον σβήσει τα φώτα. Δεν μπορεί να φωτίσει τον ασθενή. Και οι γιατροί που καίγονται μπορούν να φτάσουν στα άκρα. Στην Αμερική ένας γιατρός κάθε μέρα αυτοκτονεί. Λίγο πάνω από ένας την ημέρα. Ακριβώς επειδή υπάρχει αυτό το burnout, το οποίο οδηγεί τους ανθρώπους σε απόγνωση. Η ιατρική θα έπρεπε να είναι κάτι το οποίο δίνει τη δύναμη της ζωής, γιατί νιώθεις ότι είσαι ο υπερασπιστής της ζωής. Όταν καταλήγεις να είσαι ένας διεκπεραιωτής, όταν καταλήγεις να είσαι κάποιος ο οποίος πολεμάει με όλες τις βίδες του συστήματος που έχουν χαλάσει, όταν φτάσεις να νιώθεις περισσότερο ως ένας μέτριος μέσα σε κάτι μέτριο που προσπαθεί απλώς να επιβιώσει, δεν είναι καθόλου ευχάριστο. Μάλιστα. Πόσο οι ασθενείς δίνουν σημασία στα συμπτώματα ή εστιάζουν στις διαγνωστικές εξετάσεις και τι πρέπει περισσότερο να δίνουν, πού να δίνουν περισσότερο σημασία? Υπάρχουν πάρα πολλές διαγνωστικές εξετάσεις στην ιατρική. Υπάρχουν πολλές δυνατότητες για έναν απλό πολίτη να εμπλακεί με την ιατρική, με διαγνωστικά κέντρα, με ειδικούς, με υπερειδικούς που έχουν να προσφέρουν την αλφα τεχνολογία που μόνοι τους μπορούν ή κανένας άλλος ή εγώ θα σου κάνω περισσότερες εξετάσεις, εγώ είμαι καλύτερος γιατρός, κοίτα εδώ πέρα τι ωραία σχήματα, πολλά νούμερα, πολλές ακτινογραφίες, πολλές αξονικές, πολλές μαγνητικές. Είμαστε πρωταθλητές στην Ελλάδα, δηλαδή σε μαγνητικές και αξονικές. Κάνουμε σχεδόν σαν να είμαστε ένας πληθυσμός 200 εκατομμυρίων. Αυτό είναι ένα πρόβλημα από μόνο του. Οδηγεί σε υπερδιάγνωση, οδηγεί σε κατανάλωση διαγνωστικών προσεγγίσεων που δεν χρειαζόταν. Και βγάζεις στην επιφάνεια σημεία και τέρατα τα οποία δεν χρειαζόταν να μαθευτούν. Τα περισσότερα από αυτά δεν έχουν κάποιο αντίκρισμα, δεν θα σε κάνανε ποτέ να αρρωστήσεις, δεν θα πέθαινες από αυτά, δεν θα είχες σοβαρά συμπτώματα, αλλά όταν ψάχνει κάποιος και κάνει πολλές εξετάσεις, κάθε εξέταση έχει ένα περιθώριο λάθους, 5, 10, 20%. Αν κάνεις 10 εξετάσεις με 20% ποσοστό λάθος, 200% λάθος. Είσαι σίγουρος ότι θα βγάλεις να έχεις κάποιο πρόβλημα υγείας. Και μετά θα αρχίσεις να τρέχεις στον ένα ειδικό, ο άλλος ειδικός θα σε κάνει πάσα στον επόμενο, ο επόμενος θα σε στείλει για βιοψίες, ο επόμενος θα σε πάει στο χειρουργείο και ο επόμενος θα σε πάει στο νεκροτομείο. Είναι τεράστιο λοιπόν αυτό το πρόβλημα της ασίδωτης χρήσης διαγνωστικής ιατρικής. Η ιατρική διαγνωστική έχει νόημα όταν υπάρχει πρόβλημα.
όταν ο ασθενής λέει έχω πρόβλημα, έχω συμπτώματα, έχω δυσχέρεια, δεν ζω καλά, δεν νιώθω καλά. Γιατί δεν νιώθεις καλά? Γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Όχι, α, ευκαιρία είναι να πάμε να κάνουμε και άλλες 10 εξετάσεις, άλλες 100 εξετάσεις, άλλες 1000 εξετάσεις. Θα βρεθούν προβλήματα τα οποία δεν είναι προβλήματα και θα οδηγήσουν σε άλλα προβλήματα, ιατρογενή προβλήματα. Η ιατρική δημιουργεί προβλήματα ίδια. Ναι, δεν πρέπει όμως να κάνουμε κάποια πρόληψη όταν είναι κάτι να το προλάβουμε στην αρχή. Η πρόληψη, το μεγαλύτερο μέρος, είναι όσο γίνεται μακριά από την ιατρική και τις διαγνωστικές εξετάσεις, με πολύ λίγες εξαιρέσεις. Υπάρχουν κάποιες, για παράδειγμα, η δοκιμασία ΠΑΠ για καρκίνο του τραχύλου της μύτης. Πάρα πολύ λίγες. Το PSA είναι για τον καρκίνο του προστάτη. Το PSA είναι ενδιαφέρον. Το PSA έχει κάποιες ενδείξεις, αλλά υπάρχει μία αμφιταλάντευση μέσα στις προληπτικές κατευθυντήριες γραμμές. Ας πούμε στην Αμερική αρχικά λέγαμε το PSA έχει σαφή ρόλο. Το 2012 οι κατευθυντήριες γραμμές είπανε δεν έχει κανένα ρόλο, ίσα-ίσα δημιουργεί τέτοια προβλήματα υπερδιάγνωσης. Το 2018 οι νέες κατευθυντήριες γραμμές αλλάξανε και είπανε συζητήστε το με τον ασθενή να δείτε αν υπάρχει κάποιος ρόλος. Οι Καναδοί είναι πιο αυστηροί, είναι περισσότερο προς το δεν υπάρχει σοβαρός ρόλος. Ο καθένας έχει τα δικά του. Είναι λίγες οι διαγνωστικές εξετάσεις που πραγματικά μπορούν να βελτιώσουν την πρόληψη. Η πρόληψη στο μεγαλύτερο βαθμό είναι πώς μπορείς να αποφύγεις την επαφή με την υπερβάλλουσα ιατρική, να φτιάξεις τη ζωή σου τρώγοντας με μέτρο, ώστε να αποφύγεις την παχυσαρκία, ώστε να αποφύγεις την υπέρταση, ώστε να αποφύγεις όλες τις συνέπειες. Η παχυσαρκία και η υπέρταση δημιουργούν 150 άλλα νοσήματα. Είναι πώς δεν θα καπνίσεις, δεν θα αρχίσεις το κάπνισμα. Γιατί αν αρχίσεις, μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο να σταματήσεις, και να σταματήσεις πάλι μπορεί να το ξαναρχίσεις. Ή αν έχεις αρχίσει να καπνίζεις, πώς θα το σταματήσεις. Είναι λοιπόν λίγα πράγματα τα οποία πώς θα αθληθείς. Δεν χρειάζεται να πας στο νοσοκομείο, δεν χρειάζεται να πας σε κάποιο γιατρό, σε κάποιον ειδικό για να αθληθείς, αλλά πρέπει να το βάλεις μέσα στη ζωή σου. Πρέπει να το κάνεις κτήμα της καθημερινότητάς σου. Να βρεις έναν τρόπο να είσαι φυσικά ενεργός. Αυτά είναι τα πράγματα τα οποία θα βελτιώσουν την πρόληψη και θα σώσουν τις περισσότερες ζωές. Και δυστυχώς στην Ελλάδα τα έχουμε αφήσει στην άκρη. Δεν ασκούμαστε. Είμαστε μια χώρα με πανέμορφη θάλασσα, με πανέμορφες παραλίες. Θα μπορούσαμε όλοι να κολυμπάμε. Κολυμπάει, πραγματικά κολυμπάει. Όχι να μπει μέσα στο νερό, απλώς να δροσιστεί λίγο το καλοκαίρι. Το 5% του πληθυσμού. Και έχουμε εκατοντάδες ανθρώπους να πνίγονται κάθε χρόνο. Γιατί? Δηλαδή στην Ελλάδα για μένα θα έπρεπε 100% του πληθυσμού να μπορεί να κολυμπάει. Παχυσαρκία, όπως το είπαμε πριν. Έχουμε απαγορευτικά ποσοστά παχυσαρκίας. Σε νέα παιδιά. Νέα παιδιά. Τεράστια ποσοστά παχυσαρκίας. Γιατί? Δεν έχουμε να κερδίσουμε τίποτα και χάνουμε 1000-2. Η ζωή μας καταβαραθρώνεται, η υγεία της. Ποσοστά καπνίσματος κοντά στην κορυφή του παγκόσμιου πρωταθλήματος. Θανάτων. Το κάπνισμα παγκοσμίως στοιχίζει 8 με 10 εκατομμύρια θανάτους από το κάπνισμα. Και η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια. Άρα λοιπόν αυτά είναι η προληπτική ιατρική. Είναι απλά πράγματα που δεν περνάνε από τους γιατρούς, περνάνε από τη δημόσια υγεία, περνάνε από την αίσθηση του να έχουμε σωστά μηνύματα, σωστές ευκαιρίες, σωστή αντίληψη του τι πρέπει να κάνουμε για να ζήσουμε μια καλύτερη ζωή και μια ζωή με περισσότερα χρόνια. Ένας ασθενής, ας πούμε, που μπορεί να έχει καρκίνο του προστάτη, πώς μπορεί να το καταλάβει χωρίς το PSA? Εντάξει, δεν φτιάχνει μόνο το PSA. Σας είπα, λοιπόν, άλλες εξετάσεις, σας είπα ότι το PSA είναι κάτι το οποίο είναι στο όριο του αν αξίζει και δεν αξίζει. Μπορεί να έχει κάποια ωφέλη. Ας πούμε ότι είναι κάπου μια διχογνωμία στην επιστημονική κοινότητα πάνω σε αυτό. Δυστυχώς για τους περισσότερους καρκίνους δεν έχουμε διαγνωστικές δοκιμασίες οι οποίες να είναι πολύ αποτελεσματικές και να έχουν έναν σωστό λόγο της θετικής διάγνωσης που έχω να κάνω κάτι, έχω να προσφέρω μια θεραπεία νωρίς ώστε να το αντιμετωπίσω και αν το έπιανα πιο αργά θα ήταν πολύ αργά, έναντι να κάνω υπερδιάγνωση, να κάνω προβλήματα από την προσέγγιση στην ιατρική, από τη θεραπεία που θα δώσω παρενέργειες, να μην βοηθήσω τελικά τον ασθενή. Υπάρχουν πολλές προσπάθειες που γίνονται για να βγάλουμε νέες τεχνολογίες οι οποίες να είναι πιο ακριβείς, πιο ειδικές, να μην κάνουν τόσο συχνά λάθος.
αλλά οι περισσότερες από αυτές δεν έχουν περάσει σε επίπεδο που να μπορούν να αντικαταστήσουν το ένα χιλιοστό του να μην καπνίζει κάποιος. Δηλαδή, ναι, ένα χιλιοστό του να μην καπνίζει κάποιος. Υπάρχουν διαγνωστικά, ναι, για καρκίνο του πνεύμονα, υπάρχουν λυκοειδείς αξονικές, ναι, τομογραφίες, το ένα το άλλο. Είναι πολύ μικρότερη η αξία τους και πολύ πιο περιχαρακωμένη σε σχέση, όχι στο κάπνισμα. Τόσο απλά. Αν θέλουμε να εξαλείψουμε τον καρκίνο του πνεύμονα και πολλούς άλλους καρκίνους, απλώς πρέπει να σταματήσουμε. Όποιος δεν καπνίζει δεν παθαίνει καρκίνο του πνεύμονα. Το 95% των καρκίνων του πνεύμονα, αν έφευγε το κάπνισμα από τη μέση, δεν θα εμφανίζονταν. 95%. Ο καρκίνος του πνεύμονα είναι μια επιδημία συνέπεια του καπνίσματος. Και πολλά άλλα νοσήματα αντίστοιχα. Ένας καπνιστής, οι δύο από τις τρεις αιτίες που θα πεθάνει, οφείλονται στο κάπνισμα. Σκεφτείτε αυτό. Οι δύο στις τρεις. Εγώ δεν καπνίζω, δεν έχω καπνίσει ποτέ μου. Άριστα. Οπότε άριστα. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Μιλάμε δηλαδή για απλά πράγματα, απλά. Απλά, το τσιγάρο, η νικοτίνη είναι από τα πιο ισχυρά ναρκωτικά, έτσι, το δηλαδή κόψα, εθιστικά. Μόλις γεννήθηκα. Άριστα. Από αυτά που μου είπατε προηγουμένως, δηλαδή συμφωνείτε με την άποψη του αείμνηστου καθηγητή καρδιολογίας του κ. Βορύδη, ο οποίος μου είχε πει ότι στο γιατρό πρέπει να σε πηγαίνουν, να πας μόνο να σε πάρει με το φορείο. δεν έχει πολύ άδικο, δεν έχει πολύ άδικο. Θα έλεγα να μην παρερμηνευτεί αυτό ότι δεν πρέπει να προσέχεις την υγεία σου. Ίσα ίσα, πρέπει να προσέχεις την υγεία σου με τρόπους που δεν περνάνε από τους γιατρούς, ώστε να μην σε πάνε με το φορείο. Αλλά από εκεί και πέρα, αν δεν έχεις σοβαρά προβλήματα, πραγματικά η επαφή με την ιατρική είναι επικίνδυνη. Το νοσοκομείο δεν είναι ο πιο υγιεινός χώρος. Ειδικά μάλιστα τα ελληνικά νοσοκομεία, τα οποία είναι περιοχές που έχουμε ήρωες γιατρούς και νοσηλευτές, προσπαθούν να κάνουν ό,τι μπορούν, αλλά με πολύ χαμηλή παροχή υποδομών, με σκληρές έτσι, ανατριχιαστικές συνθήκες, με κάποια προβλήματα όπως νοσοκομιακές λοιμώξεις, που έχουμε πάρα πολλά πολυανθεκτικά μικρόβια που μπορεί κάποιος να μπει χωρίς σοβαρό πρόβλημα και να κολλήσει ένα πολυανθεκτικό μικρόβιο και να φύγει από αυτό. Δεν πάει κάποιος στο νοσοκομείο για πλάκα. Το νοσοκομείο ας πάει στο θέατρο, ας πάει στον κινηματογράφο, ας πάει στο περίπτερο, ας πάει στην παραλία, ας πάει όπου θέλει εκτός από το νοσοκομείο, εκτός αν έχει σοβαρό λόγο. Στο νοσοκομείο πάει κάποιος για σοβαρό λόγο. Ο γιατρός που βλέπει τον ασθενή να έρχεται στο νοσοκομείο, αμέσως το μυαλό του αλλάζει στροφές και λέει αυτός ήρθε στο νοσοκομείο. Πρέπει να έχει σοβαρό πρόβλημα, ακόμα και να μην έχει, και μόνο που τον βλέπει στο νοσοκομείο ανεβαίνει κλίμακες στην επικινδυνότητα μέσα στη σκέψη του, το οποίο σημαίνει ότι γίνεται και πιο επιθετικός, θα κάνει περισσότερες παρεμβάσεις, περισσότερες εξετάσεις, περισσότερες βιοψίες, περισσότερες παραπομπές σε ειδικούς εξειδικευμένους, οι οποίοι θα βάλουν τα δικά τους προβλήματα. Άρα λοιπόν το νοσοκομείο μπορεί να σώσει ζωές, αλλά το αχρίαστο νοσοκομείο μπορεί να κοστίσει ζωές. Δεν είναι παράδεισος το νοσοκομείο. Είναι παράδεισος και κόλαση. Παράδεισος. Και μάλιστα στα κρατικά νοσοκομεία, εντάξει, τα άλλα έχουν ένα περιβάλλον. Νομίζεις ότι μπορεί να νομίζεις ότι βρίσκεσαι στο ξενοδοχείο τάδε, ας τα πούμε. Τα πολυανθεκτικά μικρόβια δεν βλέπουν την πινακίδα απ' έξω. Πώς νιώθουμε όταν μπαίνουμε, εννοώ πώς νιώθουμε. Έτσι, οπτικά. Ο καναπές είναι πιο ωραίος, αλλά το πολυανθεκτικό μικρόβιο σίγουρα, και στον σίγουρα. Ένα καναπέ και στο ράντζο, σίγουρα, μια δάξει, χαρά σίγουρα. Περνάει. Δεν το καταλαβαίνουμε ίσως τόσο, ας πούμε, λόγω της, εντάξει, της πολυτέλειας που μπορούμε να δούμε εκεί. Θα θέλαμε τώρα να μας μιλήσετε για την εκπαίδευση των γενικών γιατρών. Η γενική ιατρική είναι μια πονεμένη ιστορία. Η γενική ιατρική θα έπρεπε να είναι η αιχμή του δόρατος της ιατρικής. Γιατί είναι οι γιατροί οι οποίοι θεωρητικά μπορούν να έχουν επαφή με όλους τους πολίτες, θα πρέπει να έχουν επαφή με όλους τους πολίτες, θα πρέπει να είναι οι τροχονόμοι κατά κάποιο τρόπο που θα σταματήσουν έναν πολίτη από το να προχωρήσει να κάνει αυτή την υπερβάλλουσα ιατρική που συζητούσαμε πριν.
θα είναι αυτοί που θα προωθήσουν τα σωστά μηνύματα της προληπτικής ιατρικής για το πώς κάποιος μπορεί να έχει καλύτερο επίπεδο υγείας. Δυστυχώς η γενική ιατρική είναι κάτι το οποίο δεν έχει αναπτυχθεί όπως πρέπει. Η εκπαίδευση χωλαίνει. Ξέρω αρκετούς συναδέλφους στην Ελλάδα που είναι εξαιρετικοί γενικοί γιατροί και στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων που ήμουνα η διευθύντρια στο αντίστοιχο τμήμα, η κυρία Τατσιόνη, είναι μαθήτριά μου, είναι ένας από τους καλύτερους γιατρούς που έχω γνωρίσει στη ζωή μου, και στην Κρήτη έχουν εξαιρετική γενική ιατρική. Στα περισσότερα όμως μέρη της Ελλάδας η γενική ιατρική θα έλεγα ότι έχει μείνει πάρα πολύ πίσω. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχει αυτό το buffer που να σταματήσει την επικίνδυνη επαφή του πολίτη με την εξειδικευμένη ιατρική. Αυτή είναι μια επικίνδυνη επαφή. Όταν πας απευθείας, πέφτεις σε χώρους που μπορείς να πάθεις πολλά. Πρέπει να επενδύσουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουν γίνει πολλές εξαγγελίες, δεν τις έχω δει να υλοποιούνται. Οποιοδήποτε θέλει να σώσει και ζωές και χρήματα, θα πρέπει να κινηθεί σε αυτή την κατεύθυνση. Να σκεφτώ λίγο ύπουλα και παρανοϊκά ότι ίσως δεν θέλουμε να σώσουμε και χρήματα, ότι ίσως οι κυβερνήσεις θέλουν να δώσουν χρήματα σε φαρμακευτικές εταιρείες, σε παραγωγούς ιατρικών τεχνολογιών, διαγνωστικών κέντρων. Λέτε να συμβαίνουν κέντρα, και τέτοια πράγματα. Τα διαγνωστικά πάντως διαμαρτύρονται πολύ. Γιατί? Ότι τους κάνουν περικοπές, αυτά που είναι να πάρουν. Ο καθένας παλεύει μέσα σε ένα σύστημα που βράζει. Όταν ένα κομμάτι δυσλειτουργεί, η δυσλειτουργία είναι σαν να έχουμε μια αγωγημότητα, ένα κύμα που περνάει από τον ένα θεσμό στον άλλον. Και να έχεις ένα υγιή θεσμό, δεν ξέρω αν αυτό είναι τα διαγνωστικά κέντρα, ας πούμε ότι είναι, δεν το λέω όμως γιατί έχω κάποιες επιφυλάξεις, αν οι άλλοι θεσμοί στην υγεία είναι άρρωστοι, θα αρρωστήσει και ο υγιής θεσμός. Είναι αυτό που προφανώς μου είχε πει μια φορά ο έμισος Μάριος Προρίτης σε μια συνέντευξη, ότι όταν τον ρώτησα το θέατρο περνάει κρίση και μου λέει όταν νοσεί το όλον πώς να μην νοσεί το μέρος. Φυσικά, φυσικά. Κανένας δεν μπορεί να σταθεί έξω από το σύστημα και να είναι σαν τον Αρχιμίδη που ψάχνει να σταθεί σε ένα σημείο για να κουνήσει τη γη. Δεν γίνεται αυτό. Η ιατρική, η υγεία είναι μια κοινωνική υπόθεση. Είναι κάτι που αφορά όλη την κοινωνία. Αν ένα κομμάτι είναι διεφθαρμένο, είτε είναι αυτό η πολιτική, είτε κόμματα, είτε δεν ξέρω τι, θα διαβρώσει και το υπόλοιπο κομμάτι, αργά ή γρήγορα. Κάποιοι θα αντισταθούν, κάποιοι θα είναι πιο ήρωες από άλλους, αλλά η διάβρωση μετά είναι σαν μια γάγκρενα που προχωρεί και ακόμα και τα υγιή κομμάτια αρχίζουν και πέφτουν. Με έναν γιατρό φιλόσοφο, πολύ παλιό, δεν θυμάμαι το όνομά του, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, είχε πει, λέει, ότι ένας πόνος είναι ανοιχτός μόνο, λέει, ο πόνος του άλλου. Ο πόνος του άλλου. Ναι, κοινικό λίγο αυτό. Ναι, αλλά ο πόνος είναι πόνος. Κανένας δεν μπορεί να νιώθει καλά. Αυτός που πονάει, ναι, σίγουρα. Αλλά πιστεύω ότι δεν μπορεί να υπάρξει κανείς που να πονάει το ίδιο όταν δεν πονάει με εκείνον που πονάει. Ναι. Δεν μπορεί να γίνει, είναι αφύσικο. Πιστεύω. Όμως, αν δεν πονέσουμε με τον πόνο των άλλων, οδηγούμαστε σε αυτό που λέγεται η τραγωδία των κοινών. Η tragedy of commons. Δηλαδή, αν ο καθένας προσπαθεί να πάρει ό,τι μπορεί περισσότερο και πει, παιδιά, εδώ το καράβι βουλιάζει, ο καθένας έχει πάρει τη σωστική λέμβο του και έχει ανοιχτεί, πήρε και το θησαυροφυλάκι ο ένας, ο άλλος πήρε τα κοσμήματα, ο τρίτος πήρε τα χρήματα, και εγώ τι να κάνω, να προσπαθήσω να γλιτώσω. Τελικά πνίγονται όλοι, αργά ή γρήγορα. Πνίγεται μια ολόκληρη χώρα, πνίγεται ένα ολόκληρο σύστημα και αυτό είναι που ο πόνος των άλλων πρέπει να μας ενδιαφέρει. Γιατί αργά ή γρήγορα, αν δεν μας ενδιαφέρει, θα γίνει δικός μας πόνος. Και δεν ξέρω αν κάποιος θα πει ότι, γυρνάμε πάλι στο αρχικό σημείο, ότι εγώ είμαι τόσο πλούσιος και είμαι τόσο ισχυρός και τόσο διασυνδεμένος και έχω τόσες πλάτες και είμαι τόσο αυθαίρετος. Καλή τύχη να μπορέσει να επιβιώσει αυτός. Δεν ξέρω αν θα κατορθώσει να επιβιώσει. Δεν πιστεύω ότι θα κατορθώσει να επιβιώσει. Πού βρίσκονται οι έρευνες και οι καθηγητά για τις χρόνιες παθήσεις και κυρίως και για τον καρκίνο?
Υπάρχει πολύ έντονη ερευνητική προσπάθεια. Μέσα σε αυτά τα εκατομμύρια των δημοσίευσεων που προκύπτουν κάθε χρόνο, υπάρχουν χιλιάδες που είναι αξιόλογες. Υπάρχει πρόοδος στην ιατρική. Για τα χρόνια νοσήματα και για τον καρκίνο, τις περισσότερες φορές η πρόοδος δεν είναι καταλυτική. Δεν είναι δηλαδή ότι ξαφνικά βρίσκουμε κάτι το οποίο θεραπεύει και εξαλείφει το πρόβλημα. Είναι μικρά και μέτρια βήματα, τα οποία όμως αθρηστικά μπορούν να οδηγήσουν σε καλύτερη επιβίωση και σε καλύτερη ποιότητα υγείας, που είναι αυτό που επιθυμούμε. Δεν είναι ανάγκη να κάνει κάποιος ένα άλμα 500 μέτρα, μπορεί να κάνει 5 μέτρα, άλλα 5 μέτρα, άλλα 5 μέτρα και σιγά σιγά να βελτιωθεί. Δεν είμαι απαισιόδοξος. Υπάρχει αξιόλογη έρευνα, υπάρχουν αξιόλογοι ερευνητές, αλλά υπάρχει ταυτόχρονα και όλη αυτή η απώλεια, αυτή η σαβούρα, αυτά τα σκουπίδια που κυκλοφορούν, τα οποία θαμπώνουν την εικόνα, την κάνουν περισσότερο μουντή. Και η προσπάθεια που κάνουμε είναι να μειωθούν τα σκουπίδια και να αυξηθεί το ποσοστό των σοβαρών, αξιοπρεπών, χρήσιμων μελετών, της χρήσιμης έρευνας, ειδικά στην ιατρική. Η ιατρική δεν είναι, έχει το κομμάτι της περιέργειας, πώς λειτουργούν τα πράγματα, οι μοριακοί μηχανισμοί, πολύ ενδιαφέρον. Αλλά δεν είναι καθαρά περιέργεια, δεν είναι όπως απλώς να κοιτάμε έναν γαλαξία 500.000 έτη φωτός μακριά. Είναι κάτι που θες να βοηθήσεις ανθρώπους. Άρα λοιπόν θέλεις τη χρησιμότητα στο τέλος της ημέρας και δυστυχώς είναι μικρό αυτό το ποσοστό, αλλά δεν είναι μηδενικό. Τώρα θα θέλαμε να μας μιλήσετε, κύριε καθηγητά, για τα δύο βιβλία σας τα τελευταία, τα οποία βέβαια είναι εκτός ιατρικής. Τα δύο τελευταία βιβλία είναι το Λογοκριμένα και η αγγλική εκδοχή των παραλλαγών πάνω στην τέχνη της φυγής και ένα απονενωμένο ριτσερκάρ που δημοσιεύτηκαν το ένα το 2020 τον Νοέμβριο και το άλλο πριν από λίγους μήνες και θα τα συζητήσουμε σε λίγη ώρα μαζί στην Πάτρα. Νομίζω ότι ο συγγραφέας γράφει κάτι για να διαβάζεται και όχι για να το περιγράφει, γιατί νομίζω η περιγραφή θα είναι αναπόφευκτα υπερφύαλη, τα βιβλία μου είναι πολύ σπουδαία και τόσο σημαντικά. Σημασία για μένα είναι να διαβαστούν, να έχει να κερδίσει κάποιος κάτι και να μπορέσει να κρατήσει το ενδιαφέρον αμύωτο, να το ξεκινήσει και να θέλει να το τελειώσει και να μην του αρκεί όταν το τελειώσει. Είναι δύο διαφορετικές προσπάθειες. Το πρώτο βιβλίο καταλαβαίνετε και από τον τίτλο και μόνο ότι έχει σχέση με λογοκρισία, με καταστάσεις ανελευθερίας που δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχουμε ζήσει πάρα πολύ έντονες και καλύπτηκε εν μέρη τον επιστημονικό χώρο γιατί η επιστήμη διείσδυσε στην κοινωνία πλέον και η κοινωνία διείσδυσε στην επιστήμη. Το δεύτερο βιβλίο είναι δύο βιβλία ουσιαστικά, γιατί εκτός από την αγγλική εκδοχή του ελληνικού κειμένου των παραλλαγών, έχω προσθέσει ένα δεύτερο βιβλίο που λέγεται «Επισημειώσεις», «Annotations», που είναι σαν ένα σωσάρι, ένα κλειδί, και για αυτό το βιβλίο, αλλά και ίσως και για πολλά άλλα πράγματα που έχω γράψει, για κάποιον που θέλει κάπως να καταλάβει τι σκέφτεται ο Ιωαννίδης. Καλή ανάγνωση. Καλή επιτυχία να έχει το βιβλίο και η εκδήλωση και όλα. Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα τώρα να κλείσουμε τη σημερινή μας συνέντευξη. Να μας πείτε τι σχεδιάζετε, κύριε καθηγητά, από εδώ και πέρα. Τα σχέδιά μου έχουν πάντοτε καταπέσει. Και είμαι άνθρωπος που σχεδιάζω να κάνω πολλά πράγματα και στην έρευνα και στο να γράφω βιβλία και να συνεργάζομαι με πολλούς ανθρώπους, να προσπαθώ να μάθω από αυτά που ξέρουν και να μάθω λίγο κι εγώ. Η ζωή είναι γεμάτη εκπλήξεις και η εμπειρία με έχει μάθει ότι μπορεί να κάνεις σχέδια για να μάθεις κάτι, αλλά τα σχέδια αυτά να πάνε περίπατο. Τα τελευταία χρόνια τα σχέδια όλων μας νομίζω πήγανε περίπατο, αυτά που συνέβησαν, τα σημεία και τέρατα, δεν νομίζω ότι κανένας θα μπορούσε να τα είχε προσχεδιάσει, προαναγγείλει, προσκεφτεί. Άρα λοιπόν, έχω καλή διάθεση να μάθω, να μειώσω την άγνοιά μου, να προσπαθήσω να επικοινωνήσω με ανθρώπους που θέλουν και αυτοί
να κάνουν ό,τι γίνεται πιο αξιοπρεπές για να μάθουν και εκείνοι περισσότερα και για να βοηθήσουμε άλλους ανθρώπους. Αν μπορέσουμε να βοηθήσουμε έστω και έναν άνθρωπο, το θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Ελπίζω να μην τους κάνουμε κακό, τουλάχιστον. Σωστά. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πολύ για μια ακόμη φορά για τη μεγάλη τιμή που μας κάνατε να έρθετε στην εκπομπή μας. Εύχομαι υγεία και κάθε καλό και κάθε καλό και στην έρευνά σας για το καλό του κοινωνικού συνόλου. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εδώ να ευχαριστήσουμε τη διεύθυνση του ξενοδοχείου My Way στην Πάτρα που ευχαρίστως μας παρεχώρησε το χώρο να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας. Thank you.